Καλημέρα. Σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing και μια παρουσίαση, ένα ξεχωριστό drone, το Parrot Brisco FPV. Είναι ένα drone σταθερής πτέρυγας που πετάει με GPS. Όπως θα δείτε εδώ πέρα, δεν ξέρω αν φαίνεται, Full HD, 3-axis video stabilization, 80 χιλιόμετρα την ώρα ταχύτητα, autopilot με flight plan, 45 λεπτά αυτονομία μπαταρίας για πτήση και included έχει τα cockpit glasses και το Sky Controller 2. Να τα δείξω εδώ, αυτά εδώ. Πάμε να δούμε ένα-ένα τι έχει μέσα το κουτί του. Το κουτί του είναι πολύ μεγάλο, να πω, ότι ζυγίζει γύρω στα 5 κιλά, είναι ογκώδες. Και πάμε να δούμε τι έχει μέσα το κουτί. Το κουτί του μέσα έχει έναν holder, δηλαδή μια βάση στήριξης για τη φορητή μας συσκευή, κινητό ή tablet. Πατώντας αυτό εδώ το κουμπί, ανοίγει προς τα πάνω κι άλλο και αν τα χωράει tablet, η βάση στήριξής του, και ξαναπατώντας το μαζεύει πίσω. Από εδώ κάτω βιδώνει πάνω στο χειριστήριο. Το επόμενο πράγμα είναι εδώ ο φορτιστής του. Ένα κουτάκι εδώ πέρα το οποίο έχει ένα καλώδιο USB, όχι USB μάλλον, ψέματα, ένα καλώδιο για να φορτίζουμε το χειριστήριο μέσω του φορτιστή του, ένα ακόμα καλώδιο για να φορτίζουμε την μπαταρία του σκάφους, ένα τρίτο καλώδιο USB ώστε να τραβάμε τα αρχεία, τα βίντεο και τις φωτογραφίες που έχουμε τραβήξει από την κάμερα του αεροσκάφους και μια προστατευτική έλικα σε 2 κομμάτια η οποία βιδώνει πάνω στο μοτέρ. Και έχει και ακόμα 3 αντάπτορες, αγγλικό, αμερικάνικο, 4 είναι, τον ένα τον έχω ήδη βάλει πάνω στον φορτιστή του. Αυτά εδώ. Η συσκευασία σου μέσα, η συσκευασία η FPV βασικά η έκδοση που πήρα εγώ, έχει και τα cockpit glasses. Αυτά εδώ πέρα είναι στην ουσία μία μάσκα, να το πω έτσι, το κάνω αυτό λίγο γιατί έχει μπερδευτεί. Είναι στην ουσία μία μάσκα αυτό, δεν έχω βγάλει και το nylon όπως βλέπετε από μπροστά, η οποία πιέζοντας εδώ πέρα, όπως βλέπετε, έχει μια συρταρωτή θήκη η οποία βγαίνει και εδώ πέρα έχει κάποια clips για να την ανοίξουμε. Δεν έχω και νύχια. Θέλει λίγο. Ανοίγει και μπορούμε να τοποθετήσουμε εδώ μέσα το κινητό μας. Εγώ με το iPhone το 6s που έχω, που είναι 4,7 inches, δεν έχω κανένα πρόβλημα, χωράει άνετα. Πιστεύω μέχρι 5-5,5 μπορεί να χωρέσει κινητό. Το οποίο στο FPV mode της εφαρμογής εμφανίζει 2 οθόνες και το πιλοτάρουμε στην ουσία με τα cockpit glasses, με τη μάσκα. Κλείνουμε εδώ πέρα τη θήκη. Από αυτήν εδώ την τρύπα βγαίνει το καλώδιο και συνδέεται στο χειριστήριο. Να δείξουμε ότι μάλλον αυτό εδώ μετά μπαίνει στην ουσία κατά αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Βασικά όχι, το βάλα ανάποδα. Μπαίνει έτσι νομίζω.
Βασικά, όχι. Εγώ το κάνω λάθος. Μπαίνει... Εδώ έτσι. Καλά το είχα βάλει πριν. Και κουμπώνει έτσι. Και το καλώδιο φεύγει από την αριστερή μεριά. Και δεν έχει κάποια τεχνολογία τρελή αυτή η μάσκα. Παρά μόνο αυτούς τους δύο μεγενθητικούς φακούς, τους στρόγγυλους, οι οποίοι μεγενθύνουν τις δύο εικόνες του κινητού μας και βλέπουμε μέσα από εδώ. Το χειριστήριο Sky Controller 2 με κεντραρισμένα stick, γιατί πετάει σε GPS mode το συγκεκριμένο αεροσκάφος. Τα κουμπιά του εδώ πέρα που θα τα εξηγήσω τι κάνουν στο επόμενο βήμα της παρουσίασης του βίντεο, τι κάνει το καθένα. Το on-off εδώ το button. Αυτό εδώ πάνω που βλέπετε το πλακέ πράγμα είναι η κεραία του. Έχει την κεραία εδώ πέρα. Μια USB θύρα για να συνδέουμε τη φορητή μας συσκευή. Από το πίσω μέρος υπάρχει εδώ πίσω μια ενσωματωμένη μπαταρία λίπο. Δεν την βγάζουμε αυτήν. Φορτίζει από εδώ κάτω, έχει μια υποδοχή και φορτίζει από εδώ κάτω την μπαταρία του. Αυτό είναι και το χειριστήριό του. Θα το βάλω λίγο και στην άκρη. Θα φανούν λίγο τα χέρια μου τώρα, να ξέρετε. Αλλά τι να κάνουμε, δεν είμαστε επαγγελματίες στα unboxing και στα review. Θα φέρω τώρα λίγο και το μεσαίο που το έχω κομμάτι. Αυτό εδώ πέρα είναι το μεσαίο κομμάτι του αεροσκάφους. Εδώ πέρα έχει ένα προστατευτικό κάλεμα μπροστά στη μύτη του. Μπροστά στη μύτη του θα παρατηρήσετε ότι έχει μια κάμερα με 3-axis stabilization, 14 MP. Δεν είναι σε καμιά περίπτωση gimbal, 3-axis. Απλά η συγκεκριμένη έχει μια σταθεροποίηση μέσω του software που έχει και έχει μια δυνατότητα που μπορούμε να την κάνουμε pitch. Δηλαδή σε μια πτήση να την βάλουμε να κάνει προς τα κάτω πλάνο, να πειράξουμε να την κάνουμε προς τα πάνω, να τη δώσουμε δηλαδή μια κλίση προς τα κάτω. Εδώ πάνω βλέπουμε το on-off button, το οποίο ανοίγει και κλείνει. Εδώ πίσω είναι το μοτέρ του, το brushless, ο κινητήρας του, με βιδωμένη την έλικα. Η έλικα είναι δύο κομμάτια, όπως βλέπετε μαζεύει, διπλώνει. Αυτό γίνεται για να μην σπάσει κατά την προσγείωση, δηλαδή μην είναι έτσι και σπάσει, να μαζευτεί. Όπως εδώ βλέπετε είναι τα σέρβο του, αυτά εδώ τα πλαστικά, τα οποία βοηθάνε να αναπνάνε τα flaps. Από την κάτω μεριά, θα δείτε εδώ πέρα, δεν ξέρω αν φαίνεται, έχει δύο πλαστικά. Αυτά εδώ πέρα, κάτω από αυτά τα πλαστικά, είναι οι κεραίες του. Εδώ πέρα έχει μία τρύπα η οποία έχει έναν αισθητήρα και μία μικροκάμερα, τα οποία διαβάζουν από κάτω το έδαφος. Και πάμε να δούμε, να ανοίξουμε και τον flight controller. Εδώ πέρα έχει μία εγκοπή, η οποία αν βάλουμε το δάχτυλό μας και πιέσουμε, βγαίνει το καπάκι. Το καπάκι από κάτω έχει 4 μαγνήτες, 1, 2, 3, 4, και οι οποίοι βοηθάνε στο κλείσιμο. Δεν χρειάζεται, δηλαδή δεν σφίγγει πάνω στο φελιζόλ, εφαρμόζει και μαγνητίζουν και κλείνει με τους μαγνήτες το καπάκι. Έχω τοποθετημένη και την μπαταρία εδώ πέρα, θα τη βγάλω τώρα, να τη δείτε. Μισό λεπτάκι. Η μπαταρία του είναι αυτή εδώ πέρα, το καλώδιο τροφοδοσίας για το flight controller και το καλώδιο φόρτισης για το φορτιστή. Αυτή η μπαταρία είναι 2700 mAh και με αυτή να έχει τη δυνατότητα αυτονομίας στο αεροσκάφος 45 λεπτά πτήσης. Πολλοί απορείτε και με ρωτάτε
πώς γίνεται με τέτοια μικρή μπαταρία να πετάει τόσα πολλά λεπτά αυτό εδώ πράγμα. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Το συγκεκριμένο δεν έχει σχέση καμία με quadcopters. Το συγκεκριμένο πετάει μέσω της αεροδυναμικής του. Δηλαδή, όταν φτάσει σε κάποιο ύψος, ο κινητήρας του δεν δουλεύει στο τέρμα. Δουλεύει σε πολύ χαμηλές στροφές, δεν ακούγεται καθόλου. Αυτό βοηθάει φυσικά στην τροφοδοσία πολύ χαμηλή και στην ουσία πετάει σαν σαΐτα, για να σας δώσω να καταλάβετε. Εδώ μέσα θα δούμε τώρα το flight controller της Parrot που ονομάζεται Jack. Έχει και κάποια γράμματα πάνω στο flight controller, τι περιέχει δηλαδή μέσα. Δεν ξέρω αν μαθαίνονται στην κάμερα. Θα σας τα διαβάσω εγώ τώρα. Autopilot, GPS gyroscope, accelerometer, magnetometer, altimeter, pilot tube, optical, flow camera, ultrasonic altimeter, 14 megapixel κάμερα, full HD video, recording 3-axis, image stabilization, video streaming 32G, time telemetry, Linux SDK, διάφορα. Όπως θα δείτε εδώ πέρα, έχει ένα καλώδιο εδώ πέρα που πάει αριστερά κάτω και ένα καλώδιο στα δεξιά κάτω. Αυτά είναι για τις κεραίες τα καλώδια. Πάνε τις κεραίες. Εδώ πέρα έχει δύο καλώδια που πάνε από το flight controller στα servo και ένα πλακέ καλώδιο το οποίο λογικά πάει στην κάμερα και στον αισθητήρα. Εδώ πέρα έχει και άλλες υποδοχές, απλά έχει δύο τάπες, έχει και άλλες υποδοχές, οι οποίες είναι για να βάλουμε, από ό,τι έχω διαβάσει, κάποιο άλλο receiver και να το πετάξουμε με διαφορετική τηλεκατεύθυνση σε manual λειτουργία. Εδώ κάτω έχουμε άλλες δύο τάπες, δεξιά και αριστερά. Στη δεξιά μπορούμε να συνδέσουμε micro USB καλώδιο και να προγραμματίσουμε ή να τραβήξουμε αρχή από το flight controller. Στο αριστερό πάλι μπορούμε να συνδέσουμε micro USB καλώδιο μέσω στον υπολογιστή και να τραβήξουμε τα βίντεο και τις φωτογραφίες που έχουμε τραβήξει από την κάμερα σε μια πτήση. Να υπενθυμίσω ότι το συγκεκριμένο δεν παίρνει ξεχωριστή micro SD κάρτα, μνήμη. Έχει ενσωματωμένη 32 GB μνήμη και σε αυτήν εδώ αποθηκεύονται τα βίντεο και οι εικόνες. Τραβάει μέχρι 1080 HD βίντεο, από ό,τι θυμάμαι στα 30 fps, αν θυμάμαι καλά. Εδώ είναι η υποδοχή της μπαταρίας, όπως είδατε. Εδώ στη μέση η τροφοδοσία που δίνει η μπαταρία στο σκάφος, στο flight controller. Θα βάλουμε και το καπάκι. Το καπάκι μπαίνει ακριβώς με τον ίδιο τρόπο όπως το βγάλαμε. Δηλαδή, βάζουμε πρώτα προς το ρίγχος τη μεριά, το αφήνουμε και κούμποσε με τους μαγνήτες. Πολύ απλό. Πάμε να δούμε τώρα και τα φτερά. Τα φτερά του είναι αυτά εδώ, Φελιζόλ, πανάλαφρα. Όπως θα δείτε εδώ πέρα έχει κάποια κλειδώματα για να κλειδώνουν μέσα στο μεσαίο κομμάτι. Αυτό εδώ είναι το δεξιό του φτερό και κλειδώνει και μπαίνει με αυτόν τον τρόπο. Όπως θα δείτε, βασικά, ναι, θα το κάνω έτσι για να φαίνεται. Πρώτα βάζουμε τους σπύρους μέσα στις τρύπες, το παίζουμε λίγο έτσι δεξιά, αριστερά, μπρος, πίσω, ώστε να μπει μέσα και μετά προσέχουμε εδώ στο σέρβο, το σέρβο να είναι στην ίδια ευθεία με το κλείδωμα. Και το πιέζουμε προς τα κάτω και κλείνει, κουμπώνει. Το πρώτο φτερό κούμποσε. Όπως θα δείτε εδώ, θέλουμε το σέρβο να έχει κουμπώσει πάνω στο κλείδωμα εδώ για να έχουμε τα flaps. Και πάμε να κάνουμε και το δεύτερο φτερό.
ακριβώς το ίδιο. Δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα. Εδώ πέρα. Το πιέζουμε. Κάνω κάπως έτσι για να φαίνεται βασικά, γιατί τώρα... Δεν ξέρω άμα φαίνεται, θέλω να φαίνεται στην κάμερα. Τέλος πάντων, βάζουμε, είναι το ίδιο πράγμα, δεν είναι κάτι διαφορετικό. Εδώ πέρα βλέπετε ότι το σέρβο έχει κουμπώσει κανονικά. Πιέζουμε και κουμπώνει και το φτερό. Πολύ απλό. Λοιπόν, αυτό είναι το Parrot Disco, μονταρισμένο με τα φτερά του. Η συσκευασία έχει όλα αυτά τα πράγματα, δεν έχει κάτι άλλο. Να πω ακόμα ότι η ποιότητα κατασκευής του, το υλικό του, το Felizol, είναι πολύ σκληρό. Είναι πολύ καλή ποιότητα η κατασκευή του, το Felizol του. Είναι πολύ σκληρό. Δηλαδή δεν είναι σαν τα κοινά Felizol που έχουμε δει πιο πολύ, που θα το κάνεις έτσι, θα σπάσει, θα το πιέσεις λίγο πιο πολύ, ή θα το κάνεις έτσι και θα γρατζονιστεί. Καμία σχέση. Και εδώ πέρα νιώθω ότι πάνω το έχουν εμπλουτίσει με κάποιο υγρό, μήπως και για να γλιστράει. Γιατί δηλαδή και έτσι που το κάνεις, το τρίβεις ή δεν ξεφτύνει, ούτε γδέρνεται εύκολα το Felizol του. Είναι πολύ καλής ποιότητας. Αυτό ήταν το Parrot Disco, το αεροφούμενο σταθερής πτέρυγας drone. Ελπίζω, έδωσα και μια κλωτσιά την κάμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Πάμε τώρα στο επόμενο βήμα, να δούμε την εφαρμογή του. Και πάμε να δείξουμε λίγο την εφαρμογή Free Flight Pro της Parrot. Λοιπόν, μπαίνοντας εδώ πέρα στην εφαρμογή, όπως θα δείτε τώρα, θα ξαναμπούμε λίγο. Βλέπετε ότι συνδεθήκαμε κατευθείαν. Λοιπόν, θα εξηγήσουμε τώρα κάθε λειτουργία της εφαρμογής Free Flight Pro. Πάνω αριστερά, εδώ πέρα πάνω που έχει τις γραμμές, πατώντας εδώ πέρα, βλέπουμε πάνω το λογαριασμό μας που πρέπει να κάνουμε ένα Create Account και Login, να έχουμε ένα λογαριασμό. Από κάτω έχει το Flight Plan. Πατώντας το Flight Plan πρέπει να το αγοράσουμε φυσικά, είναι στα 22 ευρώ η τιμή του. Είναι όπως τα waypoints που έχουμε συνηθίσει στα quadcopters. Δηλαδή κάνεις ορίζεις κάποια σημεία εσύ που θέλει να πετάξει το σκάφος και εκτελεί από μόνο του αυτόνομα σε autopilot την πτήση. Λοιπόν, στο Watch New εδώ πέρα έχει τι καινούργιες λειτουργίες, ρε παιδί μου, έχει βγάλει η εφαρμογή για τα προϊόντα της Parrot, για το Beepop 2 π.χ. το Beepop Drone και αυτά εδώ. Το Drone School εδώ πέρα δεν έχω σύνδεση στο ίντερνετ στο κινητό, γιατί είμαι συνδεμένος με το Wi-Fi του σκάφους. Σε δείχνει κάποια βίντεο τα οποία τα έχει και στο official κανάλι της η Parrot στο YouTube, ώστε να σου δείχνει, ρε παιδί μου, τα πρώτα βήματα για να πετάξεις με το Beepop και με το δίσκο και με αυτά.
Το Buy a Drone εδώ πάλι είναι να σε παραπέμπει στο site της Parrot για να αγοράσεις κάποιο προϊόν της. Το Check for Updates εδώ πέρα είναι τα update του σκάφους και του Remote Control Sky Controller 2. Όπως θα δείτε τα έχω ενημερώσει και τα δύο, δεν έχουν κάποια άλλη ενημέρωση, τα έχω κάνει. Το Map Preloading εδώ πέρα είναι για να προφορτώσουμε χάρτες για κάποιο flight plan δηλαδή που θα κάνουμε, να προφορτώσουμε χάρτη ώστε να είναι αποθηκευμένος και να ορίσουμε τα σημεία για το flight plan. Και το Restore Purchase αυτό είναι καλάθι ρε παιδί μου για αγορές, και το About εδώ πέρα είναι της εφαρμογής, δεν μας ενδιαφέρει. Κάτω εδώ γράφει το version της εφαρμογής Free Flight Pro version 5.02. Και πηγαίνοντας ξανά στην εφαρμογή, θα δείτε εδώ πέρα στο Flight Plan που έχει ένα μολυβάκι πράσινο, είναι το Flight Plan αυτό το ίδιο που είχαμε πει, που δεν το έχω αγοράσει. Πάνω δεξιά στο My Flight εδώ πέρα σου δείχνει τα βίντεο των πτήσεων σου. Εγώ έχω κάνει ένα μικρό βιντεάκι ρε παιδί μου εδώ τώρα, δεν είναι σε δείχνει τώρα τις πτήσεις σου και καλά. Crash, Position, λεπτά, Sky Controller και διάφορα. Πάμε πίσω. Από κάτω από το My Flight, βασικά όχι, θα δείξουμε το δίσκο εδώ πέρα, την μπαταρία. Πατώντας εδώ πέρα που έχει το δίσκο, το σηματάκι και γράφει δίσκο 038777, αυτό είναι το όνομα του Wi-Fi του σκάφους, που συνδέουμε το κινητό με το Wi-Fi του σκάφους. Πατώντας εδώ πέρα μια φορά στην μπαταρία πάνω, θα δείτε ότι βγάζει το δίσκο 038777, το όνομα του Wi-Fi δηλαδή του σκάφους. Κάτω εδώ έχει το χάρτη, τώρα δεν έχω ίντερνετ, δεν μπορώ να δείξει, που είναι το σκάφος και το remote control. Εδώ πάνω έχει το Wi-Fi και την μπάντα 2 που εκπέμπει στα 2,4 GHz, το product type, hardware version, software version, GPS version, serial number, έχει το calibration και το flat trim, τα οποία μπορούμε να τα κάνουμε και μέσα από τα settings. Και εδώ πέρα στο σχέδιο του σκάφους, εδώ πέρα το πολύ πράσινο είναι ο flight controller, και από πίσω το motor, το οποίο δείχνει την μπαταρία του σκάφους, στα 17% μπαταρία. Πάμε πίσω. Πατώντας εδώ πέρα που λέει 28,13 GB, εδώ πέρα είναι η μνήμη του σκάφους. Έχω να τραβήξει ένα μικρό βιντεάκι, δεν έχει σημασία. Να υπενθυμίσω ότι το σκάφος έχει ενσωματωμένη μνήμη στο Flight Controller 32 GB, δηλαδή δεν παίρνει εξωτερική μνήμη microSD όπως τα άλλα drones. Έχει ενσωματωμένη μνήμη 32 GB και τα αρχεία τα παίρνεις εφόσον συνδέσεις με καλώδιο από τον υπολογιστή στον Flight Controller, και έτσι τραβάς τα αρχεία βίντεο και φωτογραφίες που έχει τραβήξει. Λοιπόν, δίπλα εδώ πέρα στο Wi-Fi θα μας βγάλει το δίσκο 03, το Wi-Fi του σκάφους τέλος πάντων, και πιο δίπλα εδώ πέρα που έχει το χειριστήριο και λέει 70%, πατώντας το εδώ μας πάει στο Sky Controller 2, στο Remote Control. Γράφει το μοντέλο του, serial number, hardware και software. Εδώ κάτω βλέπετε ότι έχει την μπαταρία του, 70% μπαταρία. Εδώ πέρα έχει το calibration, για να κάνουμε calibration. Εδώ πάνω να αλλάξουμε το control, δεν έχει κάποιο άλλο control. Και buttons mapping που έχει εδώ, πατάμε εδώ πέρα. Εδώ πέρα μας βγάζει τη λίστα, τι κάνει το κάθε κουμπί, χειριστήριο, stick, τέλος πάντων, στο Sky Controller 2, στο χειριστήριο δηλαδή. Πάμε να τα πάρουμε ένα-ένα με τη σειρά και να εξηγήσω τι κάνει το κάθε τι. Λοιπόν,
Εδώ πέρα που γράφει gas στη G1 θέση είναι το αριστερό stick του χειριστηρίου. Τι κάνει το αριστερό stick, ποιες οι λειτουργίες του? Λοιπόν, κάνοντας το αριστερό stick προς τα πάνω, δίνουμε ισχύ στο μοτέρ, στον κινητήρα του σκάφους και πάει πιο γρήγορα. Με μεγαλύτερη ταχύτητα δηλαδή. Αυξάνει ταχύτητα. Κάνοντας το προς τα κάτω, κόβει ταχύτητα. Κόβει κινητήρα δηλαδή. Κόβει γκάζι. Κάνοντας το μια φορά προς τα δεξιά, το αριστερό stick, μπαίνει σε κυκλική πτήση γύρω από εκείνο το σημείο που είναι. Σε 60 μέτρα περιστροφή. Δηλαδή, θες να κάνεις κάτι ρε παιδί μου εκείνη τη στιγμή. Κάνοντας το μια φορά ή δεξιά ή αριστερά, μπαίνει σε ή δεξιά ή αριστερή κυκλική πτήση και μένει εκεί. Μέχρι να του ξαναδώσεις εσύ καινούρια εντολή και να το πάρεις, να το πας όπου θες εσύ μετά. Να το δώσεις καινούργιες εντολές. Να πάρεις τον έλεγχο εσύ. Λοιπόν, εδώ που λέει pitch και G2 είναι το δεξιό stick, το οποίο τι κάνει? Κάνοντας το δεξιό stick προς τα πάνω, το αεροσκάφος κατεβαίνει, χάνει ύψος. Δηλαδή η μύτη του κατεβαίνει προς τα κάτω, χάνει ύψος. Κάνοντας το προς τα πάνω, προς τα κάτω, αυξάνει ύψος. Δηλαδή απογειώνεται. Στην απογείωση η μύτη του κοιτάει προς τα πάνω. Οπότε το πάνω κατεβαίνει, το κάτω ανεβαίνει. Και δεξί αριστερό στρίβει. Λοιπόν, το ρόλ είναι το G2 αυτά εδώ που όλα το loiter, αυτά εδώ που εξήγησα. Τι κάνουν τα stick. Το camera tilt είναι το πάνω αριστερό, η ροδελίτσα εδώ πέρα που είναι για την κάμερα. Να πω ότι η κάμερα του είναι 14 MP, 3 axis stabilization. Δεν έχει κάποιο 3 axis gimbal όπως τα quadcopters, όπως το Xiaomi Mi 4K που έχουμε πιο πολύ. Απλά είναι πολύ καλή η κάμερά του, απλά έχει μια σταθεροποίηση στο software και αυτό εδώ μόνο. Και μπορούμε να την κάνουμε και pitch. Να την κάνουμε δηλαδή προς τα κάτω να κοιτάει ή προς τα πάνω, να τη δίνουμε δηλαδή μια κλίση την κάμερα του. Αυτά. Το take-off landing. Το take-off landing είναι το μεσαίο κουμπί στο χειριστήριο που θα δείτε, που έχει δυο βελάκια. Αυτό εδώ τι είναι? Αυτό μας χρησιμεύει στην απογείωση και στην προσγείωση. Δηλαδή, στην απογείωση το κρατάμε με το ένα χέρι από το φτερό και με το που το πατήσουμε το take-off landing, αρχίζει ο κινητήρας πίσω το μοτέρ να δίνει για 2-3 δευτερόλεπτα χαμηλές στροφές και μετά από λίγο δίνει γκάζια. Τη στιγμή που δίνει γκάζια και full ισχύ, το αφήνουμε προς τα πάνω και αυτό απογειώνεται, φεύγει. Στην προσγείωση πάλι, όταν το φτάσουμε κάπου στο 1 μέτρο ύψος και θέλουμε να το προσγειώσουμε, πατώντας το μια φορά πάλι το take-off landing, το κουμπί, σβήνει ο κινητήρας και προσγειώνεται. Τα cockpit glasses εδώ, boost change, το R1 είναι για τα cockpit glasses, το κουμπί πάνω δεξιά, θα τα εξηγήσουμε αυτά. Και το L1 είναι για να αλλάζεις ρε παιδί μου από cockpit glasses σε λειτουργίες. Με το A το κουμπί το πράσινο κάτω από το δεξιό stick τραβάμε φωτογραφία. Με το B το κόκκινο ξεκινάμε την εγγραφή βίντεο και ξαναπατώντας το σταματάμε την εγγραφή βίντεο.
Λοιπόν, εδώ, increase camera excuse και decrease camera excuse είναι τα γρανάζια αυτά εδώ πάνω. Δεν μας ενδιαφέρουν, είναι για την κάμερα, για να πειράζει φωτισμούς και διάφορα τέτοια. Το return to home είναι το σπιτάκι αυτό με το βελάκι κάτω από το αριστερό stick. Να πω ότι το return to home είναι RTH λειτουργία στην ουσία, δηλαδή αν βγει εκτός εμβέλειας το σκάφος, μπαίνει σε RTH λειτουργία και έρχεται πίσω σε σένα και πετάει κυκλικά από πάνω σου. Θα το πω και πιο μετά αυτό. Το emergency δεν υπάρχει και το open close είναι το γρανάζι αυτό κάτω από το αριστερό stick, το οποίο μπαίνει στα settings και χρησιμεύει στην ουσία όταν φοράμε τα cockpit glasses για να πατάμε και να μπαίνουμε στα settings κατευθείαν. Τέλος πάντων, πάμε πίσω, τα εξηγήσαμε και αυτά εδώ πέρα. Πάμε και στην Free Flight Pro την εφαρμογή. Ναι, εδώ. Να πάμε πίσω. Να μπούμε λίγο. Λοιπόν, και τώρα πάμε να δούμε τα settings και πώς είναι η εφαρμογή όταν πετάμε. Fly and film. Πάμε εδώ. Λοιπόν, πάμε να εξηγήσουμε τι κάνει το κάθε τι εδώ πέρα. Πάνω αριστερά βλέπετε ένα βέλος. Με αυτό εδώ πέρα το βέλος πάει πίσω στην εφαρμογή. Δεξιά που έχει το σπιτάκι εδώ το return to home, τώρα δεν μπορούμε γιατί φυσικά δεν πετάμε, δεν έχει GPS και διάφορα τέτοια, δεν το εμφανίζει. Δίπλα είναι το γρανάζι που πάμε στα settings. Πάμε να δούμε τα settings του. Λοιπόν, interface settings, piloting mode. Εδώ πέρα, τι γίνεται. Στο piloting mode πετάμε το δίσκο σε joypad. Είναι τα default settings αυτά εδώ πέρα. Σε joypad είναι αυτά που εξήγησα πριν στο χειριστήριο. Τι κάνει το κάθε stick. Είναι τα directions, οι κατευθύνσεις του κάθε stick, τι κάνει. Δεν τα πειράζουμε αυτά. Φυσικά μπορούμε να πάμε εδώ σε Ace που με το δεξί stick θα πειράζουμε την κάμερα. Normal εδώ πέρα για τα γυροσκόπια. Δεν μας ενδιαφέρουν. Εμείς σε joypad είμαστε εδώ πέρα. Εδώ πέρα που έχει στο joypad δίπλα δύο περιστρεφόμενα βέλη, πατώντας τα μπορούμε να αλλάξουμε την κατεύθυνση των stick. Δηλαδή αυτό που είπα το G1 να το πάμε στην θέση του G2. Δηλαδή με το δεξί stick να δίνουμε ισχύ στον κινητήρα και να κόβουμε ισχύ και με το αριστερό stick να ανεβαίνουμε και να κατεβαίνουμε. Δεν μας ενδιαφέρει όμως και αυτό, εγώ έτσι θα πετάω. Πάμε πιο κάτω, FPV mode disabled. Το έχω γιατί είναι auto launch αυτό στην ουσία. Δηλαδή με το που τρέχει την εφαρμογή να μπαίνει σε FPV mode. Δηλαδή εμφανίζει δύο οθόνες στο κινητό. Είναι για τα cockpit glasses αυτά εδώ. Είναι αυτή η λειτουργία. Glasses model είναι τα cockpit glasses ένα έχουμε εμείς. Map type, road map, satellite, hybrid. Είναι για να σου δείχνει τους χάρτες σε δρόμο, δορυφορικούς, υβριδικούς. Εγώ το έχω σε satellite. Show minimap. Αυτό είναι για να μας δείχνει το χάρτη το μικρό στην οθόνη όταν πετάμε. Το έχω βάλει εγώ always. Show grid είναι για να μας εμφανίσει κάποιο πλέγμα στην οθόνη. Δεν το βάζω. Και το hand launch είναι στην ουσία, δεν ξέρω αν χρησιμεύει βασικά αυτό εδώ στο park disco.
Το hand launch είναι πιο πολύ για το bebop από ό,τι έχω δει, το drone, για να το απογειώνεις από το χέρι σου. Και δεν μας ενδιαφέρει κιόλας αυτό εδώ, γιατί ούτως ή άλλως το δίσκο το απογειώνεις και αυτό από το χέρι, δεν γίνεται να το απογειώσεις από το έδαφος, οπότε δεν το έχει και αυτό. Πάμε να δούμε στο piloting από κάτω. Στα piloting settings βλέπετε ότι έχει το πρώτο που γράφει εδώ πέρα είναι το pitch mode, normal και invert. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Το pitch mode στο normal σημαίνει ότι με το δεξί stick, όταν το κάνουμε πάνω, το αεροσκάφος κατεβαίνει, χάνει ύψος, κατεβαίνει, δηλαδή το ρύχος του κατεβαίνει, ρίχνει το ρύχος του, τη μύτη του. Όταν το κάνουμε προς τα κάτω, σηκώνεται το ρύχος του και παίρνει ύψος. Και το δεξί αριστερά είναι τα κανονικά. Αυτό σημαίνει στο normal. Αν το πάμε στο invert, είναι το αντίθετο. Κάνει τα αντίθετα. Δηλαδή κάτω πάει κάτω, πάνω πάει πάνω. Πάμε να δούμε το loiter τώρα. Loiter direction. Τι είναι αυτό? Αυτό θα δείτε ότι έχει δύο λειτουργίες εδώ. Το clockwise και το counterclockwise. Τι σημαίνουν αυτά? Λοιπόν, το αεροσκάφος με το που το απογειώσεις και αρχίζει και παίρνει ύψος, φτάνει στα 50 μέτρα, στο loiter δηλαδή direction, στο loiter, φτάνει στα 50 μέτρα υψόμετρο και όταν φτάσει στα 50 μέτρα αρχίζει και κάνει κυκλική πτήση από πάνω σου, μέχρι να του δώσεις εσύ καινούργιες εντολές και να πάρεις εσύ τον έλεγχο του αεροσκάφους. Και τι είναι το loiter direction? Αν θέλεις, όταν φτάσεις στα 50 μέτρα υψόμετρο, αν θέλεις να αρχίσει να κάνει ή αριστερόστροφη κυκλική πορεία ή δεξιόστροφη, counter δηλαδή clockwise. Αυτό εδώ είναι το loiter direction. Από κάτω που γράφει loiter altitude, ορίζουμε το υψόμετρο που θέλουμε να ξεκινήσει την κυκλική πτήση. Πριν πάρουμε εμείς τον έλεγχο. Μπορούμε να το βάλουμε μέχρι 150 μέτρα. Δεν θα πετάμε τόσο ψηλά φυσικά. Στα 50 μέτρα για μένα είναι ιδανικό. Πάμε να δούμε τώρα το safety. Safety settings. Εδώ πέρα δείτε ότι γράφει το GPS signal του drone. Δεν έχουμε φυσικά καλό GPS γιατί είμαι και μέσα στο σπίτι τώρα. Εδώ έχουμε το σήμα του controller, return home position, return delayed after disconnection. Τι είναι αυτό? Αυτό θέλει να μας πει ότι όταν χάσει το σήμα του το αεροσκάφος με το χειριστήριο και κάνει αποσύνδεση, στα πόσα δευτερόλεπτα θέλουμε να εκτελέσει το RTH, το return to home. Μπορούμε να το ανεβάσουμε μέχρι 120 seconds. Μπορούμε να το μειώσουμε, μπορούμε ό,τι θέλουμε. Δηλαδή τώρα που είναι στα 10 δευτερόλεπτα, με το που αποσυνδεθεί το αεροσκάφος, σε 10 δευτερόλεπτα θα αρχίσει και θα εκτελεί, μετά από 10 δευτερόλεπτα θα αρχίσει να εκτελεί το return to home. Max altitude είναι το μέγιστο υψόμετρο που μπορούμε να ορίσουμε, 150 μέτρα, δεν θα πετάμε φυσικά τόσο ψηλά, απαγορεύεται κιόλας. Στα 50 μέτρα θα το ορίσω όταν θα πετάξω. Φυσικά μπορούμε να πετάει και πιο ψηλά το συγκεκριμένο, έχω δει βίντεο που πετάνε και 1000 μέτρα υψόμετρο. Αν βγάλουμε το geofence και σε flight plan πάλι μπορούμε να ορίσουμε μεγάλο υψόμετρο. Το max distance εδώ πέρα ορίζουμε την απόσταση που θέλουμε να μην ξεφύγει, δηλαδή από τα 400 μέτρα ή από τα 700 μέτρα, σε ποια απόσταση θέλουμε να πετάξουμε. Και εγώ εδώ πέρα θα το βάλω στα 500 μέτρα, όχι παραπάνω. Φυσικά με flight plan αυξάνεται δραματικά η απόσταση που μπορούμε να πετάξουμε, να το υπενθυμίσω και αυτό.
με την stock μπαταρία του των 2.700 mAh που έχει τώρα το αεροσκάφος μέσα, μπορούμε να υπό ιδανικές συνθήκες, το υπενθυμίζω γι' αυτό, χωρίς αέρα, σε ιδανικό μέρος χωρίς παρεμβολές και τέτοια, μπορούμε να πετάξουμε με αυτή την μπαταρία έως και 25 χιλιόμετρα, 16 μίλια. Και αν βάλουμε φυσικά και μεγαλύτερη μπαταρία μέσα, έχουμε δει ότι μπορεί να ξεπεράσει και τα 50 χιλιόμετρα σε πτήση, το συγκεκριμένο. Θα μου πείτε πώς γίνεται, μερικοί θα απορρίσετε, θα πείτε πώς γίνεται με τόσο μικρή μπαταρία να πετάει, ρε παιδί μου, τόσο πολλή ώρα. Να πω ότι και με αυτή την μπαταρία, την 2.700 mAh, έχει αυτονομία 45 λεπτά πτήση, έτσι. Μερικοί θα απορρίσετε πώς πετάει τόσα πολλά λεπτά. Το συγκεκριμένο μπορεί να πετάει τόση ώρα για το λόγο του ότι δεν έχει μεγάλη κατανάλωση και πετάει με την αεροδυναμική του. Έχει πολύ καλή αεροδυναμική αυτό το αεροσκάφος. Καταλάβατε, δηλαδή δεν είναι καμιά σχέση με quadcopter. Όταν πετάει σαν σαΐτα, για να σας δώσω να καταλάβετε. Φυσικά όχι όταν το δίνεις τερναγκάδια, άμα αφήσεις τον γκάζι δεν ακούγεται καθόλου και πετάει σαν σαΐτα. Δηλαδή το μοτέρ του δουλεύει σε πολύ χαμηλές στροφές και έτσι εξοικονομεί ενέργεια και δεν καίει καθόλου την μπαταρία του. Δεν ξοδεύει η μπαταρία. Λοιπόν, πάμε να δούμε και το geofence εδώ πέρα που έχει εδώ κάτω. Το geofence τι είναι? Το geofence ορίζει μια περίμετρο που θα πετάξει το drone για να μην ξεφύγει από αυτή την περίμετρο. Αν πάει να ξεφύγει από αυτή την περίμετρο, χτυπάει και ένα beeper από ό,τι έχω διαβάσει στο manual στο Sky Controller 2, στο χειριστήριο, και δεν το αφήνει να ξεφύγει από το geofence, από αυτή την περίμετρο, π.χ. των 500 μέτρων που θα ορίσουμε εμείς. Πάμε εδώ στο βίντεο, το video settings είναι απλά τα πράγματα εδώ πέρα. Recording resolution 720p 1800p, τραβάει. Ποιότητα βίντεο standard height, frame per second 24, 25 και 30 καρέ, τραβάει. Πάμε να δούμε και το network settings, network name, disco 038777. Αυτό εδώ πέρα είναι το όνομα του Wi-Fi του αεροσκάφους. Το έχω βάλει εγώ WPA2, το έχω αλλάξει γιατί μου έκανε από την αρχή, δεν είχε κάποιο κλειδί το Wi-Fi του σκάφους, ήταν ελεύθερο και μου έκανε συνέχεια αποσυνδέσεις ή το κινητό μου μπαίνει σε άλλα δίκτυα Wi-Fi και ήταν πρόβλημα αυτό. Και έτσι από τα settings το έβαλα WPA2 με κλειδί, ώστε να μην μπορεί να μπει και κανείς, δηλαδή εκεί που θα πετάς να μην μπορεί να μπει κάποιος στο Wi-Fi του αεροσκάφους. Θα ήταν, δεν το θέλουμε αυτό σε καμία περίπτωση, θα ήταν τεράστιο πρόβλημα. Location εδώ Greece και κάτω γράφει εδώ Wi-Fi, banda και τα 2,4 GHz στο auto που έχω εκπέμπει. Controller. Στο controller εδώ πέρα έχουμε το information, Sky Controller 2, τα firmware, μπορούμε να κάνουμε check for updates, magnetometer, calibration, για να κάνουμε calibrate το χειριστήριο, mapping, edit maps και τα serial number. Πάμε πίσω τώρα στην εφαρμογή. Λοιπόν, εδώ πέρα να δείξω, αυτό εδώ πέρα που βλέπετε, βασικά θα δείξουμε λίγο την κάμερα εδώ και τα βίντεο. Στο πάνω μέρος, στο κέντρο, θα δείτε ότι είναι η κάμερα και η φωτογραφική. Πατώντας και το κάνουμε εναλλαγή στη φωτογραφική, εδώ τραβάμε DNG φωτογραφίες. Και πατώντας εδώ, πάμε στο βίντεο. Πατώντας εδώ πέρα, στους ισοσταθμιστές, μπορούμε να αλλάξουμε εδώ πέρα φωτεινότητες, λευκά, ισορροπίες, ρε παιδί μου, για συννεφιά, υποΐο και διάφορα τέτοια του βίντεο. Τα FPS εδώ κάτω, τη μνήμη γράφει και διάφορα τέτοια. Πάμε πίσω
Εδώ πέρα, αυτό εδώ που βλέπετε, το βέλος που είναι σε κυκλική περιστροφή, αυτό τι είναι? Αυτό πατώντας το, έχει και δύο βέλη μαύρα, αν τα προσέξετε. Πατώντας π.χ. το δεξιό βέλος, το αεροσκάφος μπαίνει σε stand-by mode, κυκλική περιστροφή. Όπως το orbit, ρε παιδί μου, ένα πράγμα που κάνουν τα quadcopters. Π.χ. έχεις να κάνεις μια δουλειά εκείνη τη στιγμή που πετάς, στα 300 μέτρα. Πατώντας το αυτό, μπαίνει σε stand-by και αυτό αρχίζει και κάνει κύκλους μέχρι να του ξαναδώσεις εσύ εντολή και να πάρεις τον έλεγχο. Και το ίδιο κάνει και με τα βέλη. Ή αριστερόστροφη ή δεξιόστροφη, όπως πατώντας τα βέλη του. Δεξιά εδώ κάνουμε record βίντεο και σταματάμε την εγγραφή. Κάτω, τώρα θέλω να δείτε κάτω αριστερά, πάνω από το χάρτη, κοιτάξτε τώρα, θα μου εμφανίσει ένα Wi-Fi warning. Το βλέπετε? Εδώ πέρα, αυτό εδώ. Ένα Wi-Fi, μια ειδοποίηση με κόκκινο. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι το Wi-Fi του σκάφους και μας προειδοποιεί ότι δεν στοχεύουμε σωστά το χειριστήριο στο σκάφος. Δηλαδή αλλού κοιτάει το χειριστήριο και αλλού το σκάφος. Μας ειδοποιεί. Τώρα άμα στρέψει το χειριστήριο πάνω στο σκάφος, βλέπετε, εξαφανίστηκε. Εδώ κάτω είναι ο χάρτης που μας δείχνει το σκάφος και τη θέση μας. Εδώ πέρα στο στρόγγυλο εδώ το πράσινο αλλάζουμε από το σημείο μας στο σημείο του σκάφους. Κάτω αριστερά γράφει τα μέτρα το second, την ταχύτητα δηλαδή, τα ms, το υψόμετρο 0, την απόσταση που δεν υπάρχει. Εδώ πέρα όπως βλέπετε κάτω έχει την μπαταρία του Sky Controller του χειριστηρίου, ότι έχει πιάσει GPS, το GPS αυτό εδώ πέρα είναι του κινητού μας, της συσκευής. Δίπλα είναι το Wi-Fi, η σύνδεση Wi-Fi, το σήμα του. Δίπλα είναι 37% η μπαταρία του σκάφους, του αεροσκάφους. Και δίπλα είναι το GPS, ότι έχει πιάσει κάποιους δορυφόρους GPS, καλό, το σκάφος. Τώρα, εδώ πέρα, άμα δείτε, ένα άσπρο εδώ εικονίδιο που έχει, πατώντας το αυτό, μας πάει στα cockpit glasses. Λειτουργία. Οι δύο οθόνες αυτές εδώ. Αυτές εδώ τις βλέπεις από τα cockpit glasses, τα goggles που έχει. Θα τα δείξω και πιο μετά αυτά. Και πατώντας το εδώ μας βγάζει στο το διπλανό το σηματάκι, αυτό δηλαδή. Το δείξω με το άλλο το χέρι. Αυτό εδώ. Μας βγάζει ένα άλλο mode για να χειριζόμαστε από την οθόνη το σκάφος. Βλακεία είναι, δεν το χρειαζόμαστε. Και αυτή ήταν η εφαρμογή Free Flight Pro της Parrot για τον δίσκο. Ελπίζω να σας άρεσε η παρουσίαση. Έδειξα σχεδόν όλα δηλαδή, τις κάθε λειτουργίες, και θα δείξω και τα cockpit glasses, πώς φαίνονται και τι λειτουργίες έχουν και αυτά, πώς εφαρμόζουμε το κινητό, πώς δείχνουν. Θα τα δείξω και αυτά στο επόμενο βήμα.